Αψηφώντας κρύο και βροχή, ο Αγίος Νικόλαος υποδέχεται το καρναβάλι, το οποίο μετά τους περιορισμούς της πανδημίας επανέρχεται δυναμικά για να σκορπίσει κέφι, χαμόγελα και αισιοδοξία στους κατοίκους και τους επισκέπτες της περιοχής. Μετά από 3 χρόνια, οι απόκριες επιστρέφουν στον Άγιο Νικόλαο με μια μοναδική συναυλία με τον Τόνι Σφίνο, μια τρομερή έναρξη για ένα καρναβάλι που μας είχε λείψει όλα αυτά τα χρόνια. Στον Άγιο Νικόλα, μια εναλλακτική πρόταση. Με μια βραδιά έκπληξη και πρωταγωνιστές, τον Τόνι Σφίνο και τις Playmates, ξεκίνησαν οι καρναβαλικές εκδηλώσεις που φιλοδοξούν να αποτελέσουν πόλο έλξης για τους επισκέπτες και τους χειμερινούς μήνες. Καλή πρωτοχρονιά να έχουμε! Δεν έχουμε πρωτοχρονιά! Α, κάνει κρύο σαν να είναι πρωτοχρονιά όμως! Επιτέλους, ο Άγιος Νικόλαος αποκτάει το κέφι που χρειάζεται μετά από 2-3 χρόνια που πραγματικά ήταν λίγο δύσκολη η κατάσταση. Γίνεται εκτός καλοκαιρινός φοβερός προορισμός και χειμερινός φοβερός προορισμός. Δεν μας το είναι το ψηλόβροχο, επίσης το κάνουμε, να το κάνουμε πιο δύσκολο, να περάσουν πιο ωραία, να χοροποτήσουμε ακόμα περισσότερο. Οι σκέπτες και τους χειμερινούς μήνες. Ο Εμπορικός Σύλλογος Αγίου Νικολάου πλαισίωσε τη γιορτή για την έναρξη του καρναβαλιού με λευκή νύχτα, με τα καταστήματα να παραμένουν ανοιχτά μέχρι αργά και με τιμές ειδικές για τη βραδιά. Ο Εμπορικός Σύλλογος Αγίου Νικολάου απόψε κάνει μετά από 3 χρόνια τουλάχιστον μια υπέροχη λευκή νύχτα. Τα καταστήματα της πόλης του Αγίου Νικολάου θα είναι ανοιχτά μέχρι τις 9.30 ώρα το βράδυ και σε περίοδο εκπτώσεων, έξτρα εκπτώσεις ειδικά για απόψε. Ο Τόνι Σφίνος, μέτρη του κεφιού και της διασκέδασης, ζέστανε το κοινό από σκηνής, σχολιάζοντας με το γνωστό του χιούμορ τις ασυνήθιστα χαμηλές θερμοκρασίες και τη βροχή, που δεν πτώησαν ωστόσο κανένα. Να λεντήσετε, να πιείτε τις ρακές σας. Εμείς αγαπάμε πάρα πολύ την Κρήτη. Περιμένω να με κεράσετε μια τσικουδιά, κάτι, να μου φέρετε μια ρακή για μένα, να σας σταθούν το κοκαλάκι μου. Μισό λεπτό να παίξει μια ευθυγράμμιση ζυγοστάθμιση. Καλέ σου πάει το wet look, κούκλος. Εβράζει και λιγάκι. Δεν πειράζει.